χωρίς μεταγραφή 94 εκατομμυρίων ευρώ. Απολαύστε τον πρώτο σκόρερ της χρονιάς σε μια καταπληκτική εμφάνιση στο γήπεδο Wembley. Να ασφαλίσεις τα πόδια σου για 100 εκατομμύρια ευρώ. Για τον άντρα. Να κλείσεις συμφωνίες με διάσημους οίκους. Να σηκώσεις το κύπελο πρωταθλητριών. Να σε θαυμάζουν. Να σε αποθεώνουν και να σε αντιγράφουν. Μάλλον, καμία πιθανότητα. Να γίνεις διάσημος παίκτης όμως. Μεγάλη πιθανότητα. Πάμε στοίχημα στα πρακτορία ΟΠΑΠ.